Την πρωτοχρονιάτικη Βασιλόπιτα έκοψε το μεσημέρι της Δευτέρας ο Σύλλογος των Εργαζομένων στην Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας στο Αμφιθέατρο Γεώργιος Παυλίδης. Δύο σκέψεις μόνο. Το πρώτο είναι ένα μεγάλο ευχαριστώ. Είναι γεγονός ότι οι υπάλληλοι της Περιφερειακής Ενότητας αλλά και οι υπάλληλοι όλων των υπηρεσιών έχουν περιοριστεί πάρα πολύ αριθμητικά. Παρ' όλα αυτά εξασφαλίζουν με την προσπάθεια την οποία κάνουν τη λειτουργία όλων των υπηρεσιών και την εξυπηρέτηση όλων των αναγκών των πολιτών της περιοχής μας. Είναι σημαντικό ότι πολλές φορές τίθεται ένα δίλημμα, ιδιωτικός ή δημόσιος τομέας. Η απάντηση η οποία δίνεται παγκόσμια είναι ότι εκείνο το οποίο μπορούμε να προσδοκούμε ως ανάπτυξη είναι ο ιδιωτικός τομέας. Βεβαίως όμως, για να είμαστε ειλικρινείς, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε στο μυαλό μας ότι αν για παράδειγμα δεν υπάρχουν ελεγκτικοί μηχανισμοί, δεν μπορεί να λειτουργήσει ο ιδιωτικός τομέας, άρα αναιρεί το ρόλο του και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται και η Διεύθυνση Γεωργίας και η Διεύθυνση Ανάπτυξης και η Διεύθυνση Υγείας και όλες οι υπηρεσίες, να μην τις πω μία-μία, προκειμένου να μπορεί να εξυπηρετείται και ο πολίτης, να εξυπηρετούνται και οι ανάγκες των ιδιωτών οι οποίοι επιχειρούν υπό δύσκολες συνθήκες για να τα φέρουν εις πέρας. Σας καλωσορίζουμε σήμερα στην εκδήλωση της κοπής της Βασιλόπιτάς μας και σας ευχόμαστε το έτος 2017 να είναι ένα έτος δημιουργικό, με υγεία, αγάπη και προκοπή. Τα τελευταία χρόνια επομιστήκαμε πολλές αλλαγές, όμως είμαστε εδώ και στεκόμαστε όρθιοι με τη βοήθεια του Θεού. Εμείς ως δημόσιοι υπάλληλοι είμαστε εδώ στο καθήκον καθημερινά παρόλα τα προβλήματα και πιστεύω ότι είμαστε οι θεματοφύλακες του δημοσίου συμφέροντος και πρέπει να είμαστε ενωμένοι, συσπηρωμένοι σε όλες τις προκλήσεις που θα έρθουν το έτος 2017. Να είναι το έτος, όπως και η κυρία Πρόεδρος προείπε, δημιουργικό, υγιεινό, ευλογημένο από το Θεό. Γνωρίζουμε κι εμείς, γιατί μέσα στο κοινωνικό σύνολο βιώνουμε την καθημερινότητα και τον προβληματισμό όλων μας. Γνωρίζουμε τις δυσκολίες, γνωρίζουμε τα εμπόδια, γνωρίζουμε τις προκλήσεις, γνωρίζουμε τους εκβιασμούς, γνωρίζουμε τις απειλές που δεχόμαστε και σαν λαός και σαν έθνος και σαν οντότητα εθνική, όμως με όπλο μας την αγάπη προς την πατρίδα, την αγάπη προς τον συνάνθρωπο, την πίστη μας, την ακριβή μας πίστη, την ορθόδοξη πίστη μας και τις ωραίες ελληνοορθόδοξες παραδόσεις μας, θα τα καταφέρουμε και πάλι. Και συνοψίζοντας τις σκέψεις του Σεβαστού Πατέρα, ότι αυτές τις συνήθειες, το έθιμό μας, τα θύματά μας, τα ήθη μας, να συνεχίσουμε και να εξακολουθούν να τα τηρούμε. Γι' αυτό και η σημερινή κοπή της Βασιλόπιτας είναι ένα σημαντικό γεγονός και για την Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι να δώσω συγχαρητήρια στο έργο του Συλλόγου σας και του Διοικητικού Συμβουλίου. Πραγματικά μέσα στα 2 χρόνια που διατηρώ τη θέση του Προέδρου, διαπίστωσα ότι είναι ένα συμβούλιο το οποίο έχει όλο αυτό το χρονικό διάστημα ασκήσει ένα πολυεπίπεδο και πολύπλευρο σημαντικό έργο. Είναι πάντα συνεπής στις διεκδικήσεις, αλλά και στην προάσπιση του δημοσίου συμφέροντος. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, υγεία, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία, ένα έτος 2017 ειρηνικό και δημιουργικό. Καλή χρονιά, αλλά με υγεία και δύναμη τόσο σε προσωπικό όσο και σε οικογενειακό επίπεδο, αλλά και να συγχαρώ για το έργο τους υπαλλήλους Περιφερειακής Ενότητας, που όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, οι δυνάμεις είναι πολύ μικρές. Τουλάχιστον εμείς στο μέτρο που μας αναλογεί έχουμε μεταφέρει αυτή την αδυναμία και στην Αθήνα, στα Υπουργεία με τα οποία συνεργαζόμαστε. Υπάρχουν σοβαρότατα προβλήματα και όλοι παλεύουμε για να μπορέσουμε να τα φέρουμε σε πέρας. Αυτό κάνετε και εσείς εδώ και αρκετά χρόνια. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε τίποτα άλλο παρά να σας συγχαρούμε για την επιμονή σας και την υπομονή που έχετε δείξει μέχρι τώρα